Ραστένια, φυτά. Целта на часот. Στόχος του μαθήματος. Στο μάθημα αυτό θα δούμε ομάδες λέξεων σχετικών με τον ραστίτελεν σφέτ, φυτικό κόσμο. Παρουσιάζονται ονόματα λουλουδιών, τσφέκινια, δέντρων, δερβιά, καρπών και φρούτων, πλόντοβι ή όβοσιε, λαχανικών και οσπρίων, ζέλεντσουκ ή ζέρνεστη πλόντοβι. Σοδερζίνα να τσάσοτ, περιεχόμενο μαθήματος. Ραστένια, φυτά. Растенията или билки се многоклеточни автотрофи, що обично живеят прикрепени на почвата. Науката, що ги проучува растенията, се нарекува ботаника, или много поретко нарекувана и фитология. От еколошки поглед, растенията се примарни произведувачи на органска материя, по пат на фотосинтеза. Во сите копнени и помал дел од водните екосистеми, со што представуваат основа храна за сите останати живи организми во дадениот екосистем. Животниот век кај растенијата е различен. Така, имаме едногодишни растенија, двегодишни растенија и повеќегодишни растенија. Растението може да биде дрво, гурмушка, зелесто растение и ползач. Τα φυτά ή βότανα είναι πολυκυταρικά αυτοτροφικά που συνήθως ζουν συνημμένα στο έδαφος. Η επιστήμη που μελετάει τα φυτά λέγεται βοτανική ή σπανιότερα αποκαλείται φυτολογία. Από οικολογικής άποψης, τα φυτά είναι πρωτογενής παραγωγή οργανικής ύλης μέσω της φωτοσύνθεσης σε όλα τα οικοσυστήματα της στεριάς και σε μικρό μέρος των υδάτινων οικοσυστημάτων και αποτελούν τη βασική τροφή όλων των υπολείπων ζωντανών οργανισμών στο συγκεκριμένο οικοσύστημα. Η διάρκεια ζωής των φυτών ποικίλει. Έτσι, έχουμε μονοετή φυτά, διετή φυτά και πολυετή φυτά. Το φυτό μπορεί να είναι δέντρο, θάμνος, ποώδες φυτό και αναρριχόμενο. Όβοσιε ή πλόντοβι, φρούτα και καρπί. Σλίβα, κορόμιλο. Πόρτοκαλ, πορτοκάλι. Πράσκα, ροδάκινο. Γιάμπολκο, μήλο. Τσρέσα, κεράσι. Γιάγκοντα, φράουλα. Μπανάνα, μπανάνα. Παπάγια, παπάγια. Μαγκάρεσκα σλίβα, δαμάσκινο. Μανταρίνα, μανταρίνι. Κάισια, βερίκοκο. Κρούσα, αχλάδι. Βίσνα, βύσινο. Άνανας, ανανάς. Μάγκο, μάγκο. Κίβι, ακτινίδιο. Γκρόζιε, σταφύλι. Μάλινα, φραμπουάζ. Αρώνια, αρωνία. Μπορόβινκα, μύρτιλο. Λουμπένιτσα, καρπούζι. Λίμον, λεμόνι. Τσέρνιτσα, μούρο. Μάσλινκα, ελιά. Ιάπωνσκο γιάμπολκο, λωτός. Τσιτρών, κίτρο. Κόκος, καρύδα. Σούβο γκρόζιε, σταφίδα. Όρεφ, καρύδι. Λέσνικ, φουντούκι. Κίκυρα, φιστίκι. Φίστακ, φιστίκι αιγίνης. Κάπινα, βατόμουρο. Κάλινα, ρόδι. Ρίμπιζλα, φραγκοστάφυλλο. Γκόρτσλιφ πόρτοκαλ, νεράντζι. Ντίνια, πεπόνι. Σμόκφα, σίκο. Ντούνια, κιδόνι. Ντρέγκα, κρανιά. Νεκταρίνα, νεκταρίνι. Αβοκάντο, αβοκάντο. Ούρμα, χουρμάς.
λάιμ, μοσχολέμονο, μπάντεμ, αμύγδαλο, κόστεν, κάστανο, λεμπλέμπια, στραγάλι, σόντσογκλετ, ηλιόσπορος. Ζέλεντσουκ, λαχανικά. Μάρουλα, μαρούλι. Σπάνακι, σπανάκι. Ζέλκα, λάχανο. Πίπερκα, πιπεριά. Τίκφα, κολοκύθι. Γκράσοκ, αρακάς. Λουκ, σκόρδο. Μόρκοφ, καρότο. Ρέπα, ρεπανάκι. Τσέλερ, σέλινο. Πασκανάτ, δαυκί ή παστινάκι. Οριγκάνο, ρίγανη. Καρφιόλ, κουνουπίδι. Πράζ, πράσο. Ντόματ, ντομάτα. Πάτλιτζαν, μελιτζάνα. Μποράνιε, φασολάκι. Κρόμιντ, κρεμμύδι. Κόμπιρ, πατάτα. Τσφέκλο, παντζάρι. Κραστάβιτσα, αγκούρι. Μάγδονος, μαϊδανός. Νάνε, μέντα. Μάιτσινα ντούσιτσα, θυμάρι. Ζέρνεστη πλόντοβι, δημητριακά και όσπρια. Πτσένκα, καλαμπόκι. Ρζ, σίκαλι. Όβες, βρώμη. Λέκια, φακί. Λεμπλέμπια, ρεβίθι. Σόια, σόγια. Τσένιτσα, σιτάρι. Γιάτσμεν, κρυθάρι. Γκράβ, φασόλι. Όριζ, ρύζι. Πρόσο, κεχρί. Σίρογγραφ, κουκιά. Ντέρβια, δέντρα. Μπούκα, οξιά. Τόπολα, λεύκα. Μπρέζ, σημίδα. Μπορ, πεύκο. Έλκα, έλατο. Κένταρ, κέδρος. Λίπα, φλαμουριά. Μπρέστ, φτελιά. Σμρέκα, ερυθρελάτη. Ντάμπ, βελανιδιά. Μπάγκρεμ, ακακία. Βέρμπα, ιτιά. Τσέμπρες, κυπαρίσι. Τούια, θούτζα. Γιάβορ, πλάτανος. Γιόργοβαν, πασχαλιά. Πάλμα, φίνικας. Σλίβα, κορομιλιά. Τσφέκινια, λουλούδια. Τρένταφυλλ, τριαντάφυλλο. Κάραμφυλλ, γαρίφαλο. Καμίλιτσα, μαργαρίτα. Κάλα, κρίνος. Τεμιάνουσκα, βιολέτα. Ζούμπουλ, ζουμπούλι. Μαγκάρες κιτέρν, γαϊδουράγκαθο. Χορτένζια, ορτανσία. Λαβάντα, λεβάντα. Ντετέλινα, τριφύλι. Μόβ, μούσκλι. Ρούζα, τριαντάφυλλο. Λάλε, τουλίπα. Λιουμπίτσιτσα, μαγνόλια. Λίλιανα, κρινάκι. Κόκιτσε, λευκόιο. Νέβεν, καλέντουλα κατηφές. Περουνίκα, ήριδα. Ορχιδέα, ορχιδέα. Ρούσμαρι, δενδρολίβανο. Πύρεϊ, αγριόχορτο. Τρέβα, χόρτο. Γλάγολοι, ρήματα. Σάνταμ, φυτεύω. Οντγλέντουβαμ, καλλιεργώ. Ρέζαμ, κλαδεύω. Σέτσαμ, κόβω. Πόλιβαμ, ποτίζω. Ιάνταμ, τρώω. Μέλαμ, αλέθω. Ράσταμ, μεγαλώνω. Σέαμ, σπέρνω.
πρεσάντουβαμ, μεταφυτεύω, βάνταμ, ποτίζω, μύρισαμ, μυρίζω, λιούπαμ, ξεφλουδίζω, γκότφαμ, μαγειρεύω. Ράζνι σμπόροβι, διάφορες λέξεις. Στέμπλο, κορμός. Λίστ, φύλλο. Ζυμζέλενο, αϊθαλή. Σμόλα, ρητίνη. Σέμε, σπόρος. Πλόντ, καρπός. Γκράνκα, κλαδί. Λούσπα, φλούδα. Σοκ, χυμός. Κομπότ, κομπόστα. Ότσετ, ξύδι. Ντίβο τσφέκε, αγριουλούδο. Βένετς, στεφάνι. Οβοστάρνικ, περιβόλι. Βάζνα, βάζο. Κόρεν, ρίζα. Τσφέτ, άνθος. Λίστοπαντ, φιλοβόλο. Ζέλαντ, κουκουνάρι. Πόλεν, γύρι. Σέμκα, κουκούτσι. Κρόσνα, θόλος δέντρου. Κότσαν, κοτσάνι. Μάσλο, λάδι. Σλάτκο, γλυκό. Τούρσια, τουρσί. Μπούκετ, μπουκέτο. Γκράντινα, κήπος. Σκλάντιστε, αποθήκη. Τέρν, αγκάθι. Βνημάνιε, προσοχή. Οι λέξεις σπάνακ, σπανάκι. Γκρόζιε, σταφύλι. Γκράσοκ, αρακάς. Όριζ, ρύζι. Λέκια, φακί. Γκράβ, φασόλια. Δεν έχουν πληθυντικό αριθμό. Επίσης, η λέξη γιάμπολκο, μήλο, δεν δημιουργεί πληθυντικό με την κατάληξη «η», αλλά με την κατάληξη «α», δηλαδή γιάμπολκο, μήλο, γιάμπολκα, μήλα. Interesni informații, ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Najvisoko drvo vo svetot se vika Sequoia hyperion. Το ψηλότερο δέντρο στο κόσμο λέγεται Sequoia hyperion. Najstaro drvo vo svetot ima возраст od 4.844 godini i je bor. Το γυρεότερο δέντρο στο κόσμο έχει ηλικία 4.844 έτη και είναι πεύκο. Drvoto so najdebelo steblo se naogia vo Meksiko. Barski čempres i debelinaτα na stebloto iznέσουva 11,62 μέτρη. Το δέντρο με το χοντρύτερο κορμό βρίσκεται στο Μεξικό, είναι μπαρ κυπαρίσι και το πάχος του κορμού ανέρχεται στα 11,62 μέτρα. Najmalo drvo vo svetot se vika bonsai. Το μικρότερο δέντρο στο κόσμο λέγεται bonsai. Najgolemo τσφέκε vo svetot se vika raflesia. Ima diametar nad 1 metar, teži nad 10 kila i mnogo smrdi. Το μεγαλύτερο λουλούδι στο κόσμο λέγεται ραφλέσια, έχει διάμετρο άνω του 1 μέτρου, έχει βάρος πάνω από 10 κιλά και βρωμάει πολύ. Ναούκατα γκοσμέτα ντόματο τζαόβοσιε, αλουμπενίτσατα ζαζέλεντσουκ. Η επιστήμη θεωρεί την ντομάτα ως φρούτο και το καρπούζι ως λαχανικό. Ρετσένιτσι. Προτάσεις. Σέκο αγκόντινα, μπάμπα σε κάτσουβανα πλανίνατα, ισόμπυρα ράζνη πλόντοβι, κακομπάντεμι, λέσνιτσι, όρεβι, κόστενι, κάπινι, ιντίβι γιάγοντι, ιωτνίφ, σπρέμα σλάτκι ή μαρμαλάντι. Κάθε χρόνο η γιαγιά μου ανεβαίνει στο βουνό και μαζεύει διάφορους καρπούς
όπως αμύγδαλα, φουντούκια, καρύδια, κάστανα, βατόμουρα και αγριοφράουλες, και από αυτούς ετοιμάζει γλυκά και μαρμαλάδες. Πέτρε Ηλένα имаат голем овощарник, полн со цреши, круши и јаболкници. А исто така имат и голема градина со разни видови зеленчук, како домати, зелки, моркови и патлиџани. Ο Πέτρε και η Λένα έχουν μεγάλο περιβόλι γεμάτο με κερασιές, αχλαδιές και μυλές και επίσης έχουν και έναν μεγάλο κήπο με διάφορα είδη λαχανικών όπως ντομάτες, λάχανα, καρότα και μελιτζάνες. Селото е полно со тополи на кои живеат разни птици и верверици. Надвор од селото има мала шума од дабови и буки. Додека повисоко, блиску до планината, има една мала река и на нејзиниот брег растат разни видови врби. Το χωριό είναι γεμάτο με λεύκες, στις οποίες ζουν διάφορα πουλιά και σκιουράκια. Έξω από το χωριό υπάρχει ένα μικρό δάσος από βελανιδιές και οξιές, ενώ ψηλότερα, κοντά στο βουνό, υπάρχει ένα μικρό ποτάμι και στην όχθη του μεγαλώνουν διάφορα είδη ιτιάς. Јаболкото, како и било кое овошје, е многу корисно за нашето здравје. Има тенка лушпа, мали семки и доволно месо за јадење. На здравје. Το μήλο, όπως και οποιοδήποτε φρούτο, είναι πολύ ωφέλιμο για την υγεία μας. Έχει λεπτή φλούδα, μικρά κουκούτσια και αρκετό κρέας για φαγητό. Στην υγειά σας. Дома имаме полн сад со овошје, полн ладилник со зеленчук, разни компоти, туршии и многу залихи, дури и една вазна со свежо цвеќе во дневната соба и сето ова од нашата градина. Убаво, нели? Στο σπίτι έχουμε γεμάτο σκεύος με φρούτα, γεμάτο ψυγείο με λαχανικά, διάφορες κομπόστες, τουρσιά και πολλά αποθέματα. Ακόμη και ένα βάζο με φρέσκα λουλούδια στο καθημερινό δωμάτιο και όλα αυτά από τον κήπο μας. Ωραία, έτσι? Razliki во македонски диалекти. Διαφορές σε μακεδονικές διαλέκτους. Κάισια, βερίκοκο. Αναφέρεται και ως τζαρτζαλίνα. Πράσκα, ροδάκινο. Προφέρεται και ως παράσκα. Γιάμπολκο, μήλο. Αναφέρεται και ως λάπκα ή ως αμπάλκο. Γιάγκοντα, φράουλα. Αναφέρεται και ως πλανούτσκα ή ως μπλαγούνκα. Δίνια, πεπόνι. Αναφέρεται και ως πέπον. Λίμον, λεμόνι. Προφέρεται και ως λέμον. Τσέρνιτσα, μούρο. Αναφέρεται και ως μούρβα ή ως ντούντινκα. Ντούνια, κιδόνι. Προφέρεται και ως ντούινα. Κίκυρα, φιστίκι. Αναφέρεται και ως κικυρίτκι ή ως κικυρβίκυρ. Σόντσογκλετ, ηλιόσπορος. Αναφέρεται και ως βαρτισόντσε. Μάιτσινα ντούσιτσα, μητρική ψυχούλα, θυμάρι. Αναφέρεται και ως τσουμουρίκα ή ως τσούμπρικα. Πτσένκα, καλαμπόκι. Προφέρεται και ως τσένκα. Πτσένιτσα, σιτάρι. Προφέρεται και ως τσένιτσα ή τσινίτσα. Γκράβ, φασόλι. Αναφέρεται και ως μπομπ ή ως γκρά. Λέκια, φακί. Προφέρεται και ως λέστα. Λεμπλέμπια, στραγάλι ρεβίθι. Αναφέρεται και ως σλανούτοκ. Σίροκγκραφ, κουκιά.
αναφέρεται και ως έντρεμπομπ. Ντετέλινα, τριφύλι, αναφέρεται και ως ιόντζε ή ως γιόντζε. Πύρεϊ, αγριόχορτο, αναφέρεται και ως τρόσκα ή ως τρόσκοκ. Γκράνκα, κλαδί, αναφέρεται και ως βέικα. Λούσπα, φλούδα, αναφέρεται και ως σλιούπκα. Ότσετ, ξίδι, αναφέρεται και ως κισέλινα. Μάσλο, λάδι, αναφέρεται και ως ζέιτιν. Κόκιτσε, λευκόιο, αναφέρεται και ως κατσίτσκα. Ζάντατσι, προβέριγος να ένιετο. Ασκήσεις, ελέγξτε τις γνώσεις σας. Najдете кои от следните зборови значат дървя и кои зборови значат цвеќе. Βρείτε ποιες από τις παρακάτω λέξεις σημαίνουν δέντρα και ποιες λέξεις σημαίνουν λουλούδι. Μπορ, ζέλκα, ντόματ, περουνίκα, μπούκα, ρέπα, στέμπλο, κομπότ, καμίλιτσα, νταμπ, όρις, γιαμπόλκνιτσα, ζούμπουλ, λίπα, κάρφιολ, κάραμφιλ, ράσταμ, λάλε, σάνταμ. Όσα σημαίνουν δέντρα τα γράφουμε εδώ, δερβιά, και όσα σημαίνουν λουλούδι τα γράφουμε εδώ, τσβέκε. Πρεβεντέτεγι σλέντνητε σμπόροβι. Μεταφράστε τις παρακάτω λέξεις. Λούσπα, σέμε, γκράνκα, σμρέκα, μόρκοφ, τεμιάνουσκα, μόβ, τρέβα, μπάντεμ, λέκια, έλκα, μάσλο, κόρεν, γιόργοβαν. Попълнете ги следните реченици. Συμπληρώστε τις παρακάτω προτάσεις. То е едно жълто овощие, много кисело. Се вика. Най-високото дърво во светот се вика. Големо кафеаво овощие со твърда люшпа, внатре е бело. Се вика. Зелено и убаво дърво го китиме за Божик. Се вика. Таа е малечка и зелена и ја пасат кравите и овците. Се вика. Добър успех. Καλή επιτυχία.